Γεια σας παιδιά, δεύτερο βίντεο σήμερα. Όπως καταλαβαίνετε θα κάνουμε ένα πιο διάσημο παιχνίδι, το Stardoll. Αυτό το Stardoll είναι λίγο διαφορετικό γιατί παίζω εγώ εδώ πέρα στο tablet, επειδή στο ίντερνετ δεν μπορώ, κολλάει. Έχει λίγο διαφορετικά πράγματα, πάντως πας και σε πάρτι και σώμα έχει, εννοείται. Γίνεται Stardoll λοιπόν. Από ό,τι ξέρω, πολλοί κόσμος παίζει Stardoll, αγόρια κορίτσια, γιατί υπάρχουν και αγορίστικες κούκλες από ό,τι ξέρετε. Οπότε, λοιπόν, καταρχάς, πρέπει να χαμηλώσω, η οποία είναι πολύ αυτή κούκλα, δεν ξέρω γιατί. Πώς την έχω φτιάξει. Πολύ ωραία. Έχουμε εδώ φίλοι. Όχι, δεν έχουμε εγώ φίλους. Να δω κάτι. Ωραία. Σας πρότεινα να πάμε σε ένα chat. Θα τις βάλω παπούτσια. Θα τις βάλω αυτά. Παπούτσια, γιατί σιγά θα πάμε παραλία. Ωραία. Πάμε λοιπόν. Παραλία. Το βίντεο θέλουμε να διαρκήσει 10 λεπτά. Έχουμε 8 λεπτά ακόμα, προλαβαίνουμε να κάνουμε αρκετά πράγματα. Θέλω να μιλήσουμε λιγάκι. Ωραία. Γράψουμε λοιπόν γεια. Έλα. Γράφουμε λοιπόν εμείς. Σας γνωρίζω τον αδερφό μου, έρχεται σε λίγο. Οκ. Γεια πάλι. Γιατί να είναι ευθυνής εδώ πέρα. Της κοπελιάς. Να τη δώσουμε μεγάλη πορεία. Καλά. Δώσ' και Παναγία, πόσο παπούτσι φοράει εδώ πέρα. Δώσ' το να. Βασικά το σημερινό μου βίντεο θέλω να το σκεφτείτε λίγο στο ένα βίντεο που θα γίνεται χθες στο Stardoll. Καταρχάς, γίνεται χθες στο Stardoll, χρειάζεται μακιγιάζ. Εγώ έχω αυτά τα είδη τα μακιγιάζ. Αυτά τα είδη λοιπόν. Πρέπει να τις βάλετε τα κατάλληλα στοιχεία. Τα στοιχεία που τις ταιριάζει. Θα ξεκινήσουμε από το πρόσωπο. Σε έχω τη λέξη. Το ύφος τα μάτια. Όχι, τα φρύδια. Το ύφος το στόμα που είναι μισάνοιχτο. Αν και θα μπορούσαμε να βάλουμε και άλλα. Είναι πολλά που είναι ωραία. Να δω λιγάκι.
είναι και αυτό που το χρησιμοποιούν πολύ σωστά εδώ. Αν και εμένα αυτό δεν μου πολύ αρέσει. Μου άρεσε, μπορώ να πω πολύ, μου άρεσε, με αυτό έβαλε. Αλλά τώρα δεν μου άρεσε. Αυτό δεν είναι καθόλου ωραίο, πιστεύω. Αυτό, ούτε αυτό. Έχει πολύ τα λόγια έξω. Αυτό, όχι, όχι. Όχι καθόλου. Αυτό. Αυτό. Με τίποτα, ούτε για πλάκα. Εντάξει, ναι, αρχικά εγώ αυτό το προτείνω να βάλετε. Πιστεύω είναι ένα ωραίο, γιατί όχι. Μύτη. Όχι, πρόσωπο. Δεν υπάρχουν και πολλά, το βλέπετε. Αυτό, το αποκλείται. Το βάλω, είναι πολύ χάλιο το πηγούνι. Και αυτό το ίδιο. Και αυτό επίσης. Και ωραίο δηλαδή είναι. Αυτό. Όχι. Αυτό. Όχι. Αυτό. Ναι, αυτό είναι. Μάτια. Έχω βάλει αυτά που βλέπετε, μου αρέσουνε. Και χρώμα έχω βάλει μπλε. Το μπλε είναι τα καλύτερα χρώμα ματιών. Εγώ έχω χρώμα ματιών πράσινα. Αλλά εντάξει, και το μπλε είναι πολύ καλύτερο. Τώρα θα συνεχίσουμε με μακιγιάζ. Θα σβήσω όλο το πρόσωπο. Ξεκινήσω. Αρχικά θα ξεκινήσω με ραμάκι. Θα βάλω αυτή εδώ τη σκιά. Γιατί να μην γίνει πολύ χάλια. Και είναι πολύ βαθιά και γίνεται απέσιο. Τι βγάλω. Φυσικά δεν θα τη βάλουμε σκιά. Δεν θα βάλουμε σκιά. Δεν προτιμώ. Ωραία. Σβήνουμε πάλι όλο το μακιγιάζ. Ξεκινάμε με αυτή, δεν έχω. Ξεκινάμε πέρα. Θα συζητήσω συνδυασμούς για να μπορούμε να διαλέξουμε καλύτερα. Αυτό πιστεύω. Καταρχάς, ό,τι απορίες έχετε, θέλω να μου τα γράψετε στα σχόλια, τις γνώμες σας, τα πάντα. Καταρχάς, αυτά πιστεύω είναι πολύ απαλά, δεν φαίνονται. Αυτό πάλι μου αρέσει, είναι πολύ ωραίο. Θα πρέπει να σβήσουμε το ένα για να βάλουμε το άλλο. Αυτό είναι πολύ σωστό. Σβήσω το γλυκό μου. Ωραία, να το δημιουργήσουμε αυτό και να βάλουμε τελευταίο πάνω. Μπορεί να μην είναι το τελευταίο που θέλει. Αυτό είναι το τελευταίο. Όχι μόνο το τελευταίο και το σωστό. Αυτό είναι πιστεύω ωραία, μόνο να το χρησιμοποιήσουμε έτσι. Εδώ να τους βάλουμε λίγη γκρι. Και πάμε πάλι στα μάτια να τους βάλουμε μάσκαρα. Εγώ θέλω τη μάσκαρα, τη μαύρη. Τους βάλω στο ένα μάτι αυτή. Τώρα θα τους βάλω την καφέ. Να δούμε ποια είναι καλή. Η μαύρη. Θέλω να μου γράψετε στα comment. Κάτω στα comment. Ποιο κάποιες γνώμες είναι καλύτερα και κάποιες γνώμες είναι καλύτερα για να αλλάξω και εγώ την κούκλα μου. Σε άλλα βίντεο θα τη δείτε διαφορετική. Εκεί να πάρω τις γνώμες σας. Να δούμε την ώρα. Πρέπει να ξεπεράσουμε την ώρα. Χρόνο. Ωραία. Άρα, τώρα θα πάρω να σας δείξω το συνδυασμό ρούχων που φοράω. Ο συνδυασμός ρούχων είναι αυτός. Αν και έχω κοσμήματα. Έχω γυαλιά. Έχω αυτή τα γυαλιά. Αν και δεν μ' αρέσουνε. Αν το παρατηρήσετε. Τα είχα αγοράσει γιατί μ' αρέσανε. Αλλά τώρα δεν λέει. Να σας πω και λίγο που τα έχω αγοράσει αυτά. Κάτω στην περιγραφή θα σας γράψω από πού είναι τα γυαλιά αυτά. Μην κολλάω στο δικό μου. Δεν μου το δίνει να κολλάει. Την ακρίβεια δεν έχουμε χρόνο. Ξέρετε όλα τα προϊόντα, κάποια είναι από αποστολές, κάποια άλλα είναι με μοβ.
παιδιά, όπως καταλαβαίνετε αυτό το σημερινό μου βίντεο, κάντε like, subscribe, bye.